Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Μιλώντας για Τέχνη με τη Γεωργιάνα Μπάρμπα και τη Σουζάνα Μπενίση. Ανάποδα το είπαμε. Με την Σουζάνα Μπενίση λοιπόν και τη Γεωργιάνα Μπάρμπα. Πολύ ωραίο τραγούδι. Ναι. Μ' άρεσε. Ολόκληρο βίντεο κλίπ έχω κάνει εδώ. Σε είδα εγώ, εντάξει, το ζήσα. Πώς είσαι? Καλά, εσύ? Χρόνια πολλά γιορτάζεις? Χρόνια πολλά. Γιορτάζω. Α, εσύ? Χρόνια πολλά, Βαλεντίνα μου. Η μέρα Αγίου Βαλεντίνου λοιπόν σήμερα, αλλά μην ξεχνάμε και τη χθεσινή γιορτή που ήταν η μέρα του ραδιοφώνου αλλά και του κινηματογράφου. Να ξεκινήσουμε? Ναι, να ξεκινήσουμε με θέατρο. Λοιπόν... Αφέντης και δούλος λοιπόν στο θέατρο Αθήνεων εδώ στη Θεσσαλονίκη. Στην Αθήνα να σου πω ότι έχει συγκλονίσει κοινούς και κριτικούς και γνώρισε μεγάλη επιτυχία τα τελευταία δύο χρόνια. Ο Γιώργος Νανούρης λοιπόν και ως σκηνοθέτης αλλά και ως ηθοποιός, ο οποίος να σου πω ότι πριν λίγο καιρό ήταν στη Θεσσαλονίκη και φέτος και πέρσι, είχε σκηνοθετήσει το θέατρο Κατερίνα με τη Λένα Παπαλιγούρα, το οποίο πραγματικά ήταν τρομερή παράσταση. Ο Γιώργος λοιπόν Νανούρης διασκευάζει και σκηνοθετεί το διήγημα το γνωστό του Τολστόι, Αφέντης και Δούλος, με τον Δημήτρη Λιγνάδη στον ρόλο του Αφέντη, αλλά και τον ίδιο στον ρόλο του Δούλου. Το διήγημα λοιπόν του Τολστόι γράφτηκε μια πολύ δύσκολη περίοδο της Ρωσίας, σχεδόν 125 χρόνια πριν. Παρ' όλα αυτά είναι αρκετά επίκαιρο για αυτή την εποχή που περνάει τώρα η χώρα μας, η Ελλάδα. Μοιάζει λοιπόν με μια σύγχρονη παραβολή που μιλά για την αναζήτηση της ζωής του νοήματος. Ένας πλούσιος έμπορος αψηφά τις ακραίες καιρικές συνθήκες και με μοναδικό κίνητρο το κέρδος αποφασίζει να βγει με τον υπηρέτη του μέσα στη νύχτα για να προλάβει να αγοράσει πρώτος ένα κτήμα σε τιμή ευκαιρίας. Στο δρόμο όμως εξαιτίας μιας δυνατής χιονοθύλας χάνονται στις παγωμένες εκτάσεις της ρώσικης επαρχίας. Οι δύο άντρες βρίσκονται τώρα ανυπεράσπιστοι μπροστά στους κινδύνους της φύσης. Ο αφέντης θα προσπαθήσει να σώσει τον εαυτό του, αφήνοντας όμως τον δούλο αβοήθητο. Πολύ σύντομα όμως θα βρεθεί στην ίδια θέση και με αυτόν να ακούει για πρώτη φορά την καρδιά του. Μια παράσταση λοιπόν που καταλαβαίνεις ότι ο αφέντης κοιτάει τον εαυτό του και δεν δίνει σημασία στο δούλο του, αλλά σύντομα θα αλλάξουν αυτές οι θέσεις και θα αντιστραφούν οι ρόλοι. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον η παράσταση, πολύ ενδιαφέρουσα. Και πραγματικά ο Γιώργος Νανούρης είναι φοβερός, δηλαδή εγώ τον εκτιμώ πάρα πολύ ως σκηνοθέτη. Το θέατρο που παίζεται αυτό? Είναι στο Θέατρο Αθηναίων εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Να προχωρήσουμε λοιπόν σε μια ακόμα θεατρική παράσταση στην Αθήνα αυτή, στο Δημοτικό Θέατρο του Πειραιά. Το τραμ με όνομα Πόθος του Tennessee Williams είναι σε σκηνοθεσία του Μιχαήλ Μαρμαρινού. Η πρεμιέρα έγινε το Σάββατο 3 Φεβρουαρίου. Εξακολουθούν εννοείται να παίζονται παραστάσεις. Ένα από τα σημαντικότερα έργα του θεατρικού ρεαλισμού του 20ου αιώνα, το τραμ με το όνομα Πόθος του Tennessee Williams ανεβαίνει στο Δημοτικό Θέατρο Πειραιά σε μετάφραση Αντώνη Γαλαίου, σκηνοθεσία Μιχαήλ Μαρμαρινού όπως είπαμε και πριν. Το έργο λοιπόν, όπως είπαμε, έχει μία μακρά όσο και ευτυχή πορεία στη διεθνή θεατρική σκηνή. Από το πρώτο ανέβασμά του το 1947 στη Νέα Υόρκη, ενώ η ταινία του Ελία Καζάν με τη Vivian Lee και τον Marlon Brando παραμένει στο πάνθεον του παγκόσμιου κινηματογράφου. Ο χρόνος λοιπόν του έργου είναι το 1947, ο τόπος η Νέα Ορλεάνη. Η ιστορία, η Blanche, η καθηγήτρια από τον Νότο, επισκέπτεται στη Νέα Ορλεάνη την αδερφή της Στέλλα, που ζει με τον άντρα της, Stanley. Η Blanche λοιπόν βλέπει υποτιμητικά το Stanley, ενώ λόγω της καταγωγής του, αλλά και του οξύθυμου και ακατέργαστου χαρακτήρα του, στοιχεία που καθυλώνουν τη Στέλλα σε μια σχέση που κυριαρχείται από ομοπάθος. Η εύθραυστη και μεν ευγενική καταγωγή της Blanche βρίσκεται σε συνεχή αντιπαράθεση με το Stanley και η συγκατοίκηση μαζί του αποτελεί την αφετηρία για να ξεδιπλωθεί το ομιχλώδες παρελθόν της και να αναπτυχθεί μια σχέση πάθους και μίσους που κλονίζει για πάντα τις ευαίσθητες ισορροπίες των ηρώων. Κοινωνικές λοιπόν και προσωπικές αντιλήψεις, κρυφή πόθη και ανομολόγητες λέξεις, τραυματισμένες μνήμες και όνειρα ανεκπλήρωτα, ένας κόσμος φοβισμένος συνοστίζεται μέσα στο τραμ με το όνομα Πόθος. Γνωστό έργο και από παλιά. Εγώ αναρωτιέμαι για ποιο λόγο έχει αλλάξει ο τίτλο και τον έχει κάνει λεωφορείο, γιατί κανονικά
Ο τίτλος είναι Αλεφορού Πόθος του Τένις Ουίλιαμς. Είναι μετάφραση. Μετάφραση δεν είναι, γιατί σου λέω ότι είναι Αλεφορού Πόθος. Ναι, εννοώ ρε παιδί μου ότι... Τώρα δεν ξέρω αν το έχει κάνει κάποια διασκευή. Τι ακριβώς έχει συμβεί με αυτό. Εδώ λέγεται ότι ουσιαστικά το όνομα, το τραμ με το όνομα Πόθος, είναι ακριβές μετάφραση του αρχικού αγγλικού τίτλου, όταν το έγραψε. Τώρα δεν ξέρω πότε άλλαξε ακριβώς ο τίτλος. Πάντως ο βασικός τίτλος είναι Λεφόριο Πόθος του Τένις Ουίλιαμς από αυτό το έργο. Τώρα τι ακριβώς έχει συμβεί εκεί, θα το ψάξω βέβαια και θα σου το πω. Παρ' όλα αυτά είναι νομίζω μια πολύ καλή επιλογή. Πάρα πολύ καλή τη σημερινή επιλογή, ημέρα. Ναι. Που, γιατί έχει σχέση και με έρωτα και με αγάπη. Διάφορα συμβαίνουν μέσα στο κλίμα. Είναι μέσα στο κλίμα. Ναι. Επιστρέψαμε λοιπόν. Να σας πω κιόλας ότι σήμερα έχουμε οργανώσει δύο μέρη της εκπομπής. Το πρώτο μέρος θα είναι αυτό που θα λέμε τις παραστάσεις μας και τις ταινίες μας. Αλλά στο δεύτερο, λόγω και της σημερινής ημέρας αλλά και της χθεσινής, έχουμε κάποια αφιερώματα με κάποια ωραία τραγουδάκια που θα ακούσουμε. Οπότε μη φύγετε, συντονιζόμαστε εδώ. Να συνεχίσουμε λοιπόν με μια παράσταση στην Αθήνα αυτή τη φορά. Είναι δύο διαβολογυναίκες στη σκηνή. Είναι το αριστουργηματικό θρίλερ του Ανρί Ζόρζ Κλουζό, «Οι Διαβολογυναίκες», το οποίο ανεβαίνει στο θέατρο Τζένι Καρέζι. Είναι σκηνοθεσία του Πάρη Μέξη και παίζουν οι σπουδαίες ηθοποιοί, η Μαρία Καβογιάννη και η Κέτη Κωνσταντίνου, πολύ γνωστές και από τηλεοπτικές σειρές, οι πιο γνωστοί στα τα εγκλήματα. Η Μαρία Καβογιάννη λοιπόν ερμηνεύει την Κρίστιν Ντελασάλ, η οποία είναι μια γυναίκα πολύ γλυκιά, ευαίσθητη, ευγενική αλλά συντηρητική, που κληρονόμησε από τον πατέρα της ένα ιδιωτικό σχολείο, το οποίο όμως το διευθύνει ο άντρας της, ο Μισελ. Η απλή ζωή της όμως αρχίζει να ανατρέπεται όταν ο σύζυγός της μεταλλάσσεται σε ένα βάναυσο τύρανο και την κακομεταχειρίζεται και αυτήν και τους μαθητές. Εκτός από αυτά, αποκτά και μια ερωμένη, την καθηγήτρια και υπάλληλο Νικόλ Χόρνερ, η οποία την υποδίεται η Κέτη Κωνσταντίνου. Η Νικόλ λοιπόν είναι μια δυναμική και έξυπνη γυναίκα, που ένιωσε όμως από πολύ νωρίς τη ζωή, τη σκληρότητα του κόσμου. Από τη μία αυτό την όπλησε με αποφασιστικότητα, από την άλλη όμως οι δυσκολίες της έπεσαν πολλές και δεν μπορούσε να επιβιώσει. Σε σημείο που την έφτασε να γίνεται αδίστακτη. Η Κέτη Κωνσταντίνου πιστεύω ότι είναι η ιδανική ηθοποιός για να αποδώσει αυτό το ρόλο, γιατί είναι πολύ δυναμική χαρακτήρας, σαν ηθοποιός έχει τεράστια ευθεία, φαίνεται άλλωστε από τον τρόπο που παίζει, που υποδίεται τους ρόλους, και οι δύο πολύ δυναμικές γυναίκες. Ένα πολύ δυνατό δίδυμο. Ακριβώς. Λοιπόν, προχωράμε και στην τελευταία παραστασή μας. Ναι, τελευταία. Ναι. Η οποία λοιπόν λέγεται «Περιμένοντας τον Κοντό» του Μπέκετ, η οποία παίζεται στο Βασιλικό Θέατρο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ξεκίνησε το Σάββατο 3 Φεβρουαρίου. Το κρατικό λοιπόν Θέατρο Βορείου Ελλάδος παρουσιάζει μετά από 40 χρόνια την τραγικοκομωδία του Σάμουελ Μπέκετ «Περιμένοντας τον Κοντό». Το απόλυτα επίκαιρο θεατρικό έργο του Μπέκετ έρχεται από το Σάββατο, όπως είπαμε, 3 Φεβρουαρίου του 2018, σε σκηνοθεσία του Γιάννη Αναστασάκη. Πάμε? Δεν μπορούμε. Γιατί? Περιμένουμε το Κοντό. Το έργο λοιπόν κατατάχθηκε στο λεγόμενο Θέατρο του Παραλόγου. Θα μπορούμε ναι να πούμε ότι είναι μια κλοουνερή, ένα νούμερο στο τσίρκο, μια πραγματεία για την ανθρώπινη ύπαρξη, ένα δοκίμιο γραμμένο τον 21ο αιώνα που διανύουμε, μια κωμωδία που παροδεί την τραγωδία του ανθρώπινου είδους από την εμφάνισή του έως σήμερα. 70 λοιπόν χρόνια μετά τη συγγραφή του, το 1948 γράφτηκε το έργο, το αριστουργηματικό αυτό έργο του Σάμιουελ Μπέκετ, «Περιμένοντας τον Κοντό», φωτίζει τα διέξοδα της μεταπολεμικής Ευρώπης. Η Ρωσική Επανάσταση του 17, που με το ξέσπασμά της δημιούργησε τεράστιες προσδοκίες, έχει γίνει πλέον καθεστώς. Έχουν λήξει δύο παγκόσμιοι πόλεμοι που άφησαν εκατομμύρια νεκρούς και ερείπια, και ο άνθρωπος στα μισά του 20ου αιώνα προσπαθεί να βρει την ελπίδα. Μετέωρη σε ένα έρημο τοπίο, ο Βλαδίμηρος και ο Εστραγκόν μιλούν, σιωπούν και περιμένουν. Ο Κοντό υποσχέθηκε πως θα έρθει.
Μάλλον αυτός θα δώσει και τη λύση. Προφανώς υπάρχει και δοκιμάζει την πίστη τους. Ή μήπως αδιαφορεί για αυτούς και τους έχει ήδη ξεχάσει. Πολύ ωραίο έργο. Πολύ δυνατός σκηνοθέτης ο κύριος Αναστασάκης, από τους πιο γνωστούς του κρατικού θεάτρου. Και ο Μπέκετ αντιπροσωπεύει το θέατρο του παραλόγου. Σίγουρα. Όλη η απουσία του Κοντό έχει αποτελέσει θέμα για πάρα πολλές ερμηνείες στο συγκεκριμένο έργο. Και ο Κοντό, που στην ουσία δεν έρχεται ποτέ, αυτοί οι δύο χαρακτήρες περιμένουν την άφηξη μιας υπερβατικής πραγματικά φιγούρας, η οποία δεν θα έρθει ποτέ, την οποία κιόλας είναι από τον τίτλο. Ίσως να συμβολίζει και την ελπίδα. Ίσως συμβολίζει God, τον Θεό. Να. Τώρα βέβαια. Γι' αυτό ελπίζω. Περιμένοντας τον Κοντό, τον Κοντ. Βέβαια ο Σάμουελ Μπέκετ ποτέ δεν το έχει παραδεχτεί και έχει πει ότι ούτε ο ίδιος δεν ξέρει ποιος μπορεί να είναι αυτός ο άνθρωπος. Ίσως είναι η ζωή, ίσως είναι ο ίδιος ο Θεός. Αυτό δεν είναι και το ωραίο ότι θέτει ένα. Ότι θέτει ένα ένιγμα. Και ακόμα και μέσα από την παράσταση δεν καταλαβαίνεις που θέλει να καταλήξει. Και μένεις με κάποιο ερωτηματικό που ίσως γεννήσει σίγουρα πολύ περισσότερα ερωτήματα για το ανθρώπινο είδος και γενικά για το τι μπορεί να συμβαίνει. Και τι περιμένει πραγματικά ο άνθρωπος από τη ζωή του, από τους άλλους ανθρώπους. Τελειώσαμε με τις θεατρικές παραστάσεις. Να συνεχίσουμε λίγο με κινηματογράφο, μια yes. που ήταν και χθες ημέρα του. Εννοείται να συνεχίσουμε. Να με φωνάζεις με το όνομά σου, λοιπόν, είναι ένα δράμα, μια καινούργια ταινία, στην οποία ο 17χρονος Έλιο περνά ένα τεμπέλικο καλοκαίρι στην ιταλική εξοχή μαζί με τους γονείς του. Την ηρεμία καταλύει ο ερχομός ενός ψηλού μαυροσμένου Αμερικάνου, του Όλιβερ, ο οποίος θα βοηθήσει τον καθηγητή πατέρα του Έλιο στην έρευνά του. Στην αρχή ο Έλιο αντιμετωπίζει τον καινούριο φίλο με επιφυλακτικότητα. Παρόλο που περνάει χρόνο μαζί του, τον κοιτάει με υπεροψία. Παιδί βλέπεις διανοούμενον ακαδημιών ο Έλιο, τον κοροϊδεύει για την αργό που χρησιμοποιεί, αλλά στη συνέχεια αρχίζουν και γίνονται αχώριστοι. Κάποια στιγμή όμως ο Όλιβερ πρέπει να επιστρέψει στην Αμερική. Αυτή είναι όμως η πρώτη αγάπη του Έλιο και θα μείνει στην καρδιά και στο μυαλό του για πάντα. Περίεργη ταινία, η αλήθεια είναι. Υπόθεση περίεργη. Ναι, περίεργη υπόθεση. Παρ' όλα αυτά ενδιαφέρουσα. Αυτό είναι που σου κεντρίζει πιο πολύ το ενδιαφέρον. Ξεκίνησες, κινηματογράφος. Ναι, έχει ξεκινήσει ήδη. Ωραία. Να προχωρήσουμε λοιπόν και στη δεύτερη ταινία μας, η οποία είναι Το σπίτι των πνευμάτων, The House of Spirit. Είναι σε σκηνοθεσία του Bill August με τους Jeremy Irons, Glenn Close, Meryl Streep και Winona Ryder. Η ιστορία λοιπόν του Τρουέμπα, γεωκτήμονα γερουσιαστή και οικογενειακού δυνάστη και της γυναίκας του Κλάρας, που τιμά τα πνεύματα του παλιού αρχοντικού της, προτού τα στοιχειώσει και η ίδια με τη σειρά της. Πολύ σύντομη σαν υπόθεση, έχει να κάνει γενικά με πνεύματα, το τι γίνεται σε ένα σπίτι, το οποίο είναι πατριαρχικό και όλα αυτά. Ενδιαφέρον ταινία. Πολύ... πώς να το πω... Με δικά βοήθαμε. Σου λόγια. Δώσε μου μία λέξη να στηριχτώ. Δεν ξέρω τι θέλεις να πεις. Είναι ότι είναι κάτι σαν θρίλερ. Α, θρίλερ, τρόμου, τρόμου μαζί με φαντασία. Ναι, μου αρέσουν αυτές τις ταινίες. Ναι. Γενικά ξέρεις ότι το είδος μου είναι θρίλερ, τρόμου. Ναι. Και η Meryl Streep, πολύ καλή ηθοποιός που παίζει τριμμένα η ταινία. Τρομερή. Mm. Θα πάμε να ακούσουμε λίγες διαφημίσεις και μετά θα συνεχίσουμε με λίγο κινηματογράφο, πολύ μουσική και λίγο Αγίου Βαλεντίνου που είναι σήμερα. Τι ερωτικό τραγούδι αυτό που μπήκε. Ναι, για να βγούμε στο κλίμα. Ας αλλάξουμε τελείως θέμα τώρα με ταινίες και παραστάσεις. Η μέρα Αγίου Βαλεντίνου. Ναι. Πώς φαίνεται. Νομίζω ήρθε η ώρα κάποιος να υπερασπιστεί αυτή τη γιορτή. Γιατί όλοι την βρίζουν. Κοίταξε να δεις, εγώ με τις άποψεις ότι γενικά δεν χρειάζεται μια συγκεκριμένη μέρα να αποδείξεις τον άνθρωπο που αγαπάς κάτι. Ναι, αλλά αυτή είναι μια καλή ευκαιρία. Ναι, είναι μια καλή ευκαιρία όντως. Ας πούμε όλοι λένε ότι αύριο, επειδή είναι Παγκόσμια ημέρα παιδικού καρκίνου, καλό θα ήταν
να δίνουμε σημασία εκεί και όχι στη σημερινή που είναι Αγίου Βαλεντίνου. Εσύ τι πιστεύεις? Εντάξει, έχουν και ένα δίκιο ότι χρειάζεται κάτι, αυτό το θέμα που είναι πολύ πιο σοβαρό, να αναφερθεί περισσότερο και να συζητηθεί. Αλλά εντάξει, κάθε μέρα είναι ξεχωριστή. Είναι, λοιπόν, ναι. Είναι λοιπόν μια καλή ευκαιρία να πούμε καλώς ότι ήρθε το αγόρι της Σουζάνας και μόλις της έφερε ένα λουλούδι. Πάνω στην κατάλληλη στιγμή ήρθε. Είναι λοιπόν, ήθελα να πω ότι ήταν, είναι κάτι πολύ όμορφο να το γιορτάσουμε, γιατί όπως γιορτάζουμε άρεσε τα γενέθλιά μας και τη γιορτή μας, είναι πολύ ωραίο να βλέπεις τριαντάφυλλα, έτσι, λουλουδάκια, λουτρινά πράγματα, αρκουδάκια, αρκουδάκια τέτοια. Πιο μεγάλα από τη Γεωργιάνα. Είναι πολύ όμορφο αυτό και επειδή σε αυτή τη χώρα που ζούμε τώρα η λέξη καλά νέα δεν υπάρχει πολύ. Ναι. Είναι πολύ όμορφο, είναι μια ευκαιρία για να, να το γιορτάσουμε μια ευκαιρία. Αυτό. Είναι κάτι... Να υπενθυμίσουμε, να θυμηθούν βασικά και να υπενθυμίσουμε κι εμείς τους ανθρώπους μας πώς αισθανόμαστε για αυτούς. Ακριβώς. Σίγουρα όπως είπες πριν ότι πρέπει κάθε μέρα να το δείχνουμε, ναι. Αλλά αυτό είναι μια καλή ευκαιρία αφού υπάρχει κιόλας αυτή η γιορτή. Να πούμε λοιπόν παρόλα αυτά, να πούμε και μερικές ταινίες, γιατί δεν έχουν όλοι τέρι. Πώς νιώθουν και... αυτοί που σήμερα δεν έχουν τέρι? Δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι ίσως κάποιος τους νοιάζει, ίσως δεν τους νοιάζει, ανάλογα. Μια ταινία λοιπόν είναι το The Fault in Our Stars. Δύο έφηβοι λοιπόν γνωρίζονται σε μια ομάδα στήριξης καρκινοπαθών και ερωτεύονται. Μια δεύτερη ταινία είναι Before Midnight, το οποίο είναι γυρισμένο στην Ελλάδα. Silver Linings Playbook. Η ζωή έχει τα δικά της σχέδια, όσο και αν επιμένουμε στα δικά μας, και καμιά φορά ταιριάζει τα ατέριαστα. Water for Elephants. Μερικά πράγματα δεν τα διαλέγεις, σε διαλέγουν. Και Love and Other Drugs. Πέντε πολύ ωραίες ταινίες, δεν ξέρω αν έχεις δει κάποια. Όχι, δυστυχώς. Τις άκουσες ή... Τις άκουσα. Έδινε σε σημασία αλλού. Τι άκουσα, σε προσέρχονταν μιλά. Να πω και λίγα λόγια λοιπόν για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Είναι μια γιορτή που λαμβάνει χώρα στις 14 Φεβρουαρίου. Η μέρα αυτή γιορτάζεται σε πολλές χώρες σε όλο τον κόσμο. Ο Άγιος Βαλεντίνος θεωρείται προστάτης των ζευγαριών. Η 14η Φεβρουαρίου είναι στην πραγματικότητα η μέρα όπου πέθανε ο Άγιος Βαλεντίνος. Σύμφωνα με το θρύλο, ο Βαλεντίνος ήταν ένας ιερωμένος που έζησε τον 3ο αιώνα υπό την βασιλεία του αυτοκράτορα Κλάβδιου του Γοτθικού. Ο αυτοκράτορας είχε απαγορεύσει τους γάμους, όμως ο Άγιος στα κρυφά πάντρευε ερωτευμένα ζευγάρια και βοηθούσε τους χριστιανούς, γεγονός που θεωρούνταν έγκλημα. Δεν την έχω ξανακούσει εγώ αυτή την ιστορία, σήμερα την έμαθα. Ούτε εγώ. Πολύ ενδιαφέρουσα. Να ακούσουμε όμως ένα τραγούδι. Ποιο θες? Αυτό το της Βίκη μας σχολείου του Αγίου Βαλεντίνου. Να το ακούσουμε. Αν είμαστε στο τρένο θυσιοπυρά. Εγώ μπήκα σε μια άλλη διάθεση, σε άλλο mood, εσύ. Κι εγώ, τα ένιωσα. Τώρα θα στο χαλάσω λίγο γιατί θα μπούμε σε μια άλλη, στη χθεσινή ημέρα. 30 σενάρια μου έχει αλλάξει μέσα σε μια ώρα. Ναι, έπρεπε να βάλουμε πρώτα του κινηματογράφου και μετά για να τελειώσουμε πιο ωραία, πιο ερωτικά. 13 Φεβρουαρίου λοιπόν, Παγκόσμια ημέρα κινηματογράφου. Τόσο από τις ασπρόμαυρες ταινίες της Φίνος Φιλμ αλλά και τις μεταγενέστερες έγχρωμες, δεν έλειπε ποτέ ένα τραγούδι. Το σήμα κατά τεθέν δηλαδή για την ελληνική εκείνη εποχή. Θα ακούσουμε λίγα τραγούδια για τον ελληνικό κινηματογράφο που έχουν στιγματίσει και αρέσουν σε όλους. Εσένα ποιο είναι το αγαπημένο από αυτά που θα παίξουμε? Από αυτά που θα παίξουμε δεν μπορώ να διαχωρίσω. Πάντως πολύ αγαπημένο μου, επειδή το έχω δουλέψει πάλι αυτό το κομμάτι, είναι το Άντρας που θα παντρευτώ της Καραγιάννη. Σαν να σε φαντάζομαι. Είναι επειδή αυτή την περίοδο το δουλεύω πολύ στην παράσταση που παίζω, που συμμετέχω. Γι' αυτό. Αλλά έχω διαλέξει κάποια άλλα τραγούδια τώρα. Ας ακούσουμε Αλίκη Βιουκλάκη. Ο κινηματογράφος αποτελεί σήμερα την αποκαλούμενη και 7η τέχνη. Δίπλα στη γλυπτική, το χορό, το θέατρο, τη λογοτεχνία και άλλες πολλές τέχνες.
Μπήκε στο κλίμα του ελληνικού κινηματογράφου. Θα πα πει ότι θα δει όλε τι ελληνικέ ταινίε. Πάω να δω όλο και κουλιουκλάκι τώρα. Να ακούσουμε το επόμενο λοιπόν, το οποίο είναι. Το αγοριό απέναντι. Όχι, το ένα ουρανό με στέρι, εγώ λέω. Όχι, το ουρανό απέναντι. Το αγοριό απέναντι. Το ουρανό απέναντι. Οκ, όποιο θέλει. Πείτε του πώ ξαγρύπνησα. Εδώ έχουμε κάνει ολόκληρο βίντεο κλιπ. Θεατρικό. Έχουμε γυρίσει βίντεο κλιπ. Να πω κιόλας ότι ο κινηματογράφος εμφανίστηκε στην αρχή ως μια τεχνική καταγραφή σκήνησης, όπως δηλώνει άλλωστε και ο ίδιος ο όρος. Και το σινεμά δανείζεται πολλά στοιχεία από τις υπόλοιπες τέχνες. Ταυτόχρονα όμως έχει τη δική του αλήθεια, μεταποιεί όλα τα στοιχεία που δανείζεται και τα μετατρέπει σε κάτι μη συγκρίσιμο με καμία από τις υπόλοιπες τέχνες. Τέλος. Είναι ο κινηματογράφος κάτι πολύ ενδιαφέρον και κάτι πολύ ξεχωριστό και διαφορετικό από τις υπόλοιπες τέχνες. Η 7η τέχνη. Και δεν το έχουμε στο μυαλό μας έτσι καθόλου. Δηλαδή, άμα δεν το ακούσεις, δεν σκέφτεσαι τόσο μακριά κανένας άνθρωπος. Ακριβώς. Ειδικά ο ελληνικός κινηματογράφος, τώρα που ακούμε και τα τραγούδια, έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην Ελλάδα και ειδικά και στο χώρο του κινηματογράφου και της τηλεόρασης και του θεάτρου, γιατί όλοι αυτοί είναι πολύ μεγάλοι ηθοποίοι και πολύ σπουδαίοι, με ταλέντο. Έχει δώσει πολλές αξίες και αρχές και στα μικρά παιδιά που τα βλέπουν στη τηλεόραση, που είναι πολύ καλό που τα κανάλια βάζουν κινηματογράφο παλιό ελληνικό και μαθαίνουν και τα μικρά παιδιά. Μα μέχρι και σήμερα, άλλωστε και η θεατρική παράσταση που είμαι εγώ, έχει επηρεάσει από ελληνικό κινηματογράφο. Δεν ξέρω τώρα στη συνέχεια, στα επόμενα χρόνια, αν θα υπάρχει κάτι αντίστοιχο με τα τωρινά δεδομένα, αλλά νομίζω ότι αυτό δεν θα ξαναυπάρξει στην Ελλάδα. Να ακούσουμε και το τελευταίο τραγούδι. Τελείωσε και αυτό και τελευταίο τραγούδι. Τώρα. Τώρα πάει. Στα άλλα, στα δικά μας θα πούμε πάλι. Τελείωσε η ερωταστική μας εκπομπή, ναι, σήμερα. Να πούμε όμως και ότι αύριο είναι η Παγκόσμια ημέρα 15 Φεβρουαρίου για τα παιδιά που έχουν καρκίνο, για τα παιδάκια. Να μάθουμε και γι' αυτό, να στηρίξουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι ενέργειες μπορούμε να κάνουμε, να βοηθήσουμε. Αυτά λοιπόν, για σήμερα. Φτάσαμε στο τέλος λοιπόν. Νομίζω ότι τους αφήνουμε πολύ. Με πολύ ωραία. Ανάμνηση. Όχι ανάμνηση. Συνέχεια, ναι, διάθεση. Βαλεντίνου, με αυτά τα τραγούδια τα κινηματογραφικά, τα παλιά. Ταξιδεύει λίγο σε μια άλλη εποχή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε και σήμερα. Την επόμενη Τετάρτη πάλι 8 με 9 η εκπομπή Μιλώντας για Τέχνη στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Και να πούμε ότι μετά είναι και η εκπομπή Ανεξάρτητος Παρατηρητής με τον κύριο Γεράσιμο Βραχιολίδη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά να περάσετε ό,τι και αν κάνετε σήμερα. Καλή καλώς συνέχεια. Βράδυ.